2 ακραία πάτη και 2 ακραία χαφ. Και ένα σχολιαστή σαν εσένα. Δεν έχει τίποτα. Ό,τι εσύ έδωσε του Λίδου πρέπει να τραβάνε βίντεο. Για τον Αλίδη, θα σου πει. Αύριο μου παίζετε. Πού μωρέ. Μπράβο, πάμε μέσα ρε. Καλά μου ρε, χάσατε από τους πεθαμένους έμαθα. Καλύτερος ο Μητικάς Ορέστη. Καλέος ο Μητικάς Ορέστη. Μητικάς, Έλα, μετά τραβήξες το ρημίθρο, Τι? Ήμουν με τότε. θα προπώνει. Πού το καμεραμάν εδώ. Άμα δεν έχεις μυαλό, Το δεύτερο ήμουν, άμα δεν πάει τέτοια ακόμα. άμα δεν έχεις και μυαλό φώτη και παίζεις και χεσμένος μέσα. Πού πήγαν χεσμένα. Πήγαν χεσμένοι. Δεν τους ξύπνησες και Γεια σας παιδιά. Ακόμα τεσσάρι βάζεις ρε μαλάκα. Ποιος μας πήρες Για μια ζωή. Και είχαμε εθνική να πέσουμε. Πώς τον είδες τότε. Τι μου φαίνεται. Λίγο πιέζει περισσότερο το κανάλι. Βάλε πονάκι βασικό. Τον οροπό μου ρε. Παιδάκι από τον οροπό. Στο κανάλι. Και ποιο να βάλεις. Καλά θες τώρα ρε.